όμως πώς μπορούμε να βγάλουμε χρήματα μέσα από την εφαρμογή της Temu. Εάν είστε νέος χρήστης, θα κατεβάσετε την εφαρμογή μέσω του συνδέσμου μου. Θα γράψετε το κουπόνι στο πεδίο για τα κουπόνια. Έτσι θα κερδίσεις αυτόματα κουπόνι 100 ευρώ και έκπτωση 50% στην πρώτη σας παραγγελία. Τρέχουν δύο προγράμματα μέσω της εφαρμογής όπου μπορείς και εσύ να βγάλεις χρήματα. Στο ένα είναι να κερδίσετε πραγματικά χρήματα μέσω του affiliate marketing και το άλλο είναι μέσω του παιχνιδιού. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να παίξετε το παιχνίδι για να κερδίσετε χρήματα. Για να μπείτε στο παιχνίδι θα πρέπει να εισάγετε αυτόν τον κωδικό στην αναζήτηση. Εάν θέλετε να κερδίσετε χρήματα από το παιχνίδι, θα μοιραστείτε επίσης τον κωδικό σας με άλλους. Όσον αφορά το affiliate marketing, τα άτομα που προσκαλείτε θα πρέπει να κατεβάσουν την εφαρμογή από το σύνδεσμό σας και να χρησιμοποιήσουν τον κωδικό σας. Μέσω του Temu παρουσιάζεται μια ευκαιρία που πρέπει να αξιοποιήσετε όσο είναι νωρίς. Δεν είναι απάτη. Ξεκίνα και εσύ τώρα και κέρδισε λεφτά όπως εγώ. Εύκολα και απλά.